στη σελίδα 1022, στο Δέλτα, στο τέταρτο κεφάλαιο και στο 3 εδάφιο. Σελίδα λοιπόν 1022, Δέλτα, τέταρτο κεφάλαιο και εδάφιο 3 με τη χάρη του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Εάν δε και είναι το Ευαγγέλιο ημών και καλυμμένον εις τους απολυμμένους είναι και καλυμμένον, τον οποίον απιστονόντων, ο Θεός του κόσμου τούτου ετύφλωσε το νου, δια να μην επιλάμψει σε αυτούς ο φωτισμός του Ευαγγελίου της δόξης του Χριστού, ώστις είναι εικόν του Θεού. Διότι εμείς δεν κηρύττωμεν εαυτούς, αλλά τον Χριστόν Ιησούν Κύριον, εαυτούς δε δούλους ημών δια τον Ιησούν. Διότι ο Θεός ο υπόν να λάμψει φως εκ του σκότους, είναι ώστις έλαμψε εν τες καρδίες ημών, προς φωτισμόν της γνώσεως της δόξης του Θεού, δια του προσώπου του Ιησού Χριστού. Έχομεν δε των θησαυρών τούτων η σωστράκη να σκεύει, δια να είναι η υπερβολή της δυνάμεως του Θεού και ουχή ξημών. Κατά πάντα θλιβόμενοι, αλλά ουχή στενοχωρούμενοι, απορούμενοι, ολουχή απελπιζόμενοι, διοκόμενοι, αλλά ουχή εγκαταλειπόμενοι, καταβαλόμενοι, αλλά ουχή απολύμενοι, πάντοτε την έκρωση του Κυρίου Ιησού περιφέροντες εν το σώματι, δια να φανερωθεί εν το σώματι ημών και η ζωή του Ιησού. Διότι εμείς οι ζώντες παραδιδόμεθα πάντοτε εις τον θάνατον δια τον Ιησούν, δια να φανερωθεί και η ζωή του Ιησού εν τη θνητή ημών σαρκή, ώστε ο μεν θάνατος ενεργείται εν ημίν, η δε ζωή εν ημίν. Έχοντες δε το αυτό πνεύμα της πίστεως κατά το γεγραμμένον, επίστευσα διό ελάλησα και ημείς πιστεύομεν διό και λαλούμεν. Εξεύροντες ότι ο Αναστήσας τον Κύριον Ιησούν θέλει αναστήσει κι εμάς δια του Ιησού και παραστήσει με θυμών. Διότι τα πάντα είναι δια σας, ώστε η χάρις πλεονάσασα δια την ευχαριστίαν των πλειωτέρων να περισσεύσει εις την δόξαν του Θεού. Δια τούτο δεν αποκάμνομεν, αλλά εάν και ο εξωτερικός ημών άνθρωπος φθείρεται, ο εσωτερικός όμως ανανεούται καθεκά στην ημέραν. Διότι η προσωρινή ελαφρά θλίψη ημών εργάζεται εις ημάς καθ' υπερβολήν, εις υπερβολήν, αιώνιον βάρος δόξης. Επειδή εμείς δεν ατενίζομεν εις τα βλεπόμενα, αλλά εις τα μη βλεπόμενα, διότι τα βλεπόμενα είναι πρόσκαιρα, τα μη βλεπόμενα δε αιώνια. Διότι εξεύρωμεν ότι εάν η επίγειος σκία του σκηνώματος ημών χαλαστεί, έχομεν εκ του Θεού οικοδομήν οικίαν αχυροποίητων αιώνιων εν της ουρανής. Επειδή εν τούτο στενάζομεν, επιποθούντες να επενδυθόμεν το κατοικητήριον ημών το ουράνιον, αν και ενδυθέντες αυτό δε θέλομεν βρεθεί γυμνή. Διότι όσοι είμεθα εν τούτο το σκηνώματι, στενάζομεν υπό το βάρος αυτού. Επειδή θέλομεν ουχή να εκδιθόμεν, αλλά να επενδυθόμεν δια να καταποθεί το θνητόν υπό τη ζωής. Εκείνος δε ως της έπλασεν ημάς δι' αυτό τούτο είναι ο Θεός ώστις και έδωκεν εις ημάς τον αραβώνα του πνεύματος. Έχοντες λοιπόν θάρρος πάντοτε και εξεύροντες ότι ενόσο ενδυμόμεν εν το σώματι αποδημούμεν από του Κυρίου, διότι περιπατούμεν δια της πίστεως και ουχή δια της όψεως. Θαρούμεν δε και επιθυμούμεν μάλλον να αποδημήσομεν από του σώματος και να ενδημήσομεν προς τον Κύριον. Όθεν και φιλοτιμούμεθα, είτε ενδημούντες είτε αποδημούντες, να είμεθα ευάρεστη σε αυτόν, διότι πρέπει πάντες να εμφανιστόμεν έμπροσθεν του βήματος του Χριστού, για να ανταμυφθεί έκαστος κατά τα πεπραγμένα δια του σώματος, καθά έπραξεν είτε αγαθών είτε κακών. Ο Απόστολος Παύλος λοιπόν στη δεύτερη του επιστολή προς τους Κορινθίους, μια εκκλησία η οποία ήταν μέσα στο κέντρο της ειδωλολατρίας, που όμως με τη διακονία του Αποστόλου Παύλου, πολλοί άνθρωποι, ειδωλολάτρες, με τη διακονία του Αποστόλου Παύλου επέστρεψαν στο Θεό, μεταμορφώθηκαν σε χριστιανούς δια του Λόγου του Θεού και του Πνεύματος του Αγίου και δημιουργήθηκε μια εκκλησία σε απόλυτη ευλογία, καθώς ομολογεί και ο Αποστόλος Παύλος
ότι κατά πάντα επλουτίστητε εσείς Κορίνθιοι δια του Ιησού Χριστού, κατά πάντα λόγων, κατά πάσαν γνώσιν και σε κανένα χάρισμα του Πνεύματος του Αγίου δεν μένετε πίσω, καθώς προσμένετε την Αποκάλυψη του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Μια εκκλησία λοιπόν ιδιαιτέρως ευλογημένη, με λόγο, με γνώση, με αποκάλυψη, με χαρίσματα και βεβαίως και με την παρουσία του Θεού. Όμως, μια τέτοια ευλογημένη εκκλησία δεν σημαίνει ότι δεν έχει προβλήματα. Γιατί η εκκλησία δεν αποτελείται από αγγέλους, αλλά αποτελείται από ανθρώπους ομοιοπαθείς, αμαρτωλούς που μετενόησαν όμως, επέστρεψαν προς το Θεό, πάντοτε αγωνίζονται να εισέρχονται δια της στενής πύλης και έχουν πάρει απόφαση να περπατάνε στη στενή οδό, χωρίς να τη φαρδένουνε, στη στενή οδό που είναι όμως και τεθλιμένη, αλλά γνωρίζουν ότι μόνο αυτή είναι που θα τους οδηγήσει στην αιώνια ζωή. Ο Απόστολος Παύλος λοιπόν, σε αυτό το σημείο που διαβάζουμε τώρα, διερμηνεύει γιατί το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, το οποίο κηρύττει όχι μόνο με τη χάρη του Χριστού, αλλά και τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου, καθώς αποφάσισε να μην εξεύρει τίποτα άλλο παρά μόνο Ιησού Χριστόν και τούτον εσταυρωμένο, ώστε το Ευαγγέλιο του να μην είναι με καταπιστικούς λόγους ανθρωπίνης σοφίας, αλλά με απόδειξη πνεύματος και δυνάμεως, διερμηνεύει λοιπόν στους Κορινθίους τότε και με το λόγο του ο Θεός διερμηνεύει σε εμάς σήμερα, γιατί δεν είναι αποκεκαλυμμένο το Ευαγγέλιο σε όλους τους ανθρώπους. Το Ευαγγέλιο που είναι η απόλυτη αλήθεια, που είναι η δύναμη του Θεού και σώζει αυτούς που το πιστεύουν. Το Ευαγγέλιο που κηρύτεται όχι με ανθρώπινη δύναμη, τουλάχιστον τότε από τον Απόστολο Παύλο, αλλά και πάντοτε, αλλά με τη χάρη του Χριστού και τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου. Γιατί κάποιοι το δέχονται και σώζονται και γιατί κάποιοι το απορρίπτουνε και χάνονται. Τι είναι αυτή η διαφοροποιός αξία την οποία έχει ή δεν έχει ένας άνθρωπος που δέχεται το Ευαγγέλιο του Χριστού? Και εξηγεί ο Απόστολος Παύλος ότι το Ευαγγέλιο ημών είναι και καλυμμένον, δεν αποκαλύπτεται στους απολυμμένους, στους ανθρώπους που δεν έχουν, τουλάχιστον μέχρι εκείνη τη στιγμή που το ακούνε, ελπίδα σωτηρίας, γιατί είναι σε απώλεια. Και είναι σε απώλεια διότι απίστονόντων ο διάβολος, που είναι ο θεός του κόσμου τούτου, ετύφλωσε το νου για να μην επιλάμψει σε αυτούς ο φωτισμός του Ευαγγελίου της δόξης του Χριστού, ο οποίος είναι η εικόν του Θεού του αοράτου. Απίστονόντων. Και λέει μάλιστα ο Απόστολος Παύλος, δια της πίστεως είστε σε σωσμένοι, όχι δια των έργων, αλλά δια πίστεως είστε σε σωσμένοι, και τούτο είναι Θεού το δώρον. Όχι από τη δική σας ικανότητα, αλλά από τη δική σας πίστη ή απιστία σώζεστε ή χάνεστε. Και ξέρετε, η πίστη, αδελφοί, είναι ενστικτοδός μέσα στον άνθρωπο. Η φυσική πίστη. Δηλαδή πρέπει να έχεις πίστη για να πεις ένα αυτοκίνητο και να μην πεις ο οδηγός αυτός δεν θα καταφέρει και θα με σκοτώσει. Αν αρχίζουν αμφιβολίες, ολιγοπιστία, απιστία για την ικανότητα του οδηγού, ποτέ δεν θα μπεις μέσα στο αυτοκίνητο. Αν υπάρξουν αμφιβολίες, ολιγοπιστία, εγώ το έχω ζήσει αυτό που θα σας πω τώρα, για το ασανσέρ θα πας με τα πόδια στον 7ο όροφο. Αν είχα πάει στην Ουκρανία και μπήκα σε έναν ασανσέρ, έτριζε, κούναγε και φοβήθηκα. Την άλλη μέρα που ξαναπήγα, πού να μπω μέσα? Και λέω, κοίταξε, είμαι άπιστος. Οι άλλοι όμως που είχαν πίστη μπήκανε και πήγανε με το ασανσέρ απάνω. Εγώ λαχανιάζοντας έφτασα απάνω. Γιατί δεν πίστευα ότι θα με πάει σωστά.
Αυτή είναι η πίστηση φυσική που σώζει τον άνθρωπο. Κάποτε έρχεται ο Λόγος του Θεού στα αυτιά μας από έναν άνθρωπο. Ξέρεις, ο Ιησούς Χριστός είναι αναισθημένος. Και επειδή είναι αναισθημένος και επειδή είναι και Θεός, είναι πανταχού παρόν. Και μπορείς να τον συναντήσεις μέσα στο δωμάτιό σου. Έτσι μου είχαν πει εμένα. Πήγαινε προσευχή σου και θα σ' ακούσει. Ο άπιστος που δεν ήμουνα, άντε τώρα σα χλαμάρες στον 20ο αιώνα, θα πάω να γονατίσω μόνος μου στον αέρα. Ο πιστός, λες να είναι αλήθεια? Λες αν πάω να γονατίσω και του πω σώσε με και του πω πάρε τη ζωή μου στα χέρια σου, να μ' ακούσει? Και αν μ' ακούσει, λες να μου απαντήσει? Και έτσι έρχεται ο γεγραμμένος λόγος του Θεού και γίνεται πραγματικότητα. Πας, ο ελπίζων ή ο πιστεύων επ' αυτών δεν θα κατεσχυνθεί. Όποιος επικαλεστεί το όνομα του Χριστού θα σωθεί. Άρα λοιπόν το θέμα είναι η πίστη να οδηγήσει τον άνθρωπο στο να δοκιμάσει τον Χριστό. Σε αντίθεση, η απιστία απομακρύνει τον άνθρωπο να δοκιμάσει τον Χριστό. Και γιατί αυτό? Γιατί στον άπιστο άνθρωπο βρίσκει την ευκαιρία ο διάβολος και τυφλώνει όχι τα μάτια, το νου, και τον καθιστά τον άνθρωπο φυτό. Ενώ δουλεύει το σώμα του, χτυπάει η καρδιά του, δουλεύει το σώμα του, το μυαλό δεν καταλαβαίνει. Τον κάνει φυτό. Ο διάβολος τον άπιστο άνθρωπο. Και έτσι δεν μπορεί να επιλάμψει ο φωτισμός του Ευαγγελίου της δόξης του Χριστού, που είναι η εικόνα του Θεού του αοράτου, αλλά όχι μόνο διαπίστεως σωζόμεθα και διαπίστεως διατηρούμεθα στη σωτηρία. Εάν εξητήσεις από τον Χριστό να σε βαφτίσει με Πνεύμα Άγιο, θα σε βαφτίσει. Το πιστεύουμε, γονατίζουμε, ζητάμε το Πνεύμα το Άγιο και ο Χριστός μας το χαρίζει. Εάν δεν το πιστεύουμε, δεν το ζητάμε. Ή αν αμφισβητούμε, το ζητάμε αλλά με δισταγμό. Και λέει ο Απόστολος Ιάκωβος, να ξέρετε ότι αυτός που διστάζει, μην νομίσει ότι θα ζητήσει και θα λάβει τίποτε παρά αυτού, αλλά αυτός που πιστεύει, εάν ζητήσει, θα πάρει τα πάντα από το Θεό. Το ίδιο ισχύει και για τις θεραπείες, το ίδιο ισχύει και για τα χαρίσματα, το ίδιο ισχύει για όλα τα πράγματα στη ζωή μας. Ό,τι διαπίστεως ζητάμε, εν το ονόματι του Ιησού Χριστού προς τον Πατέρα μας τον ουράνιο, ο Θεός θα μας το δώσει. Γιατί? Γιατί ο Χριστός λέγει, «Έως τώρα δεν αιτήσατε ουδέν εν το ονόματι μου». Σε αυτούς που δεν έχουν γνωρίσει τον Ιησού Χριστό, ότι είναι ο Υιός του Θεού του ζώντος και δεν τον έχουν γνωρίσει προσωπικά. Τώρα που με γνωρίσατε, αιτείτε από τον Πατέρα μου τον ουράνιο εν το ονόματι μου και θέλετε λαμβάνει, όχι μόνο μια φορά, σ' όλη σας τη ζωή, και θέλετε λαμβάνει για να είναι πλήρης η χαρά σας, γιατί ο Χριστός θέλει η χαρά στο χριστιανό να είναι πλήρης. Αιτείτε και θέλετε λαμβάνει για να είναι πλήρης η χαρά σας. Και έτσι λοιπόν ο Απόστολος Παύλος εξήγησε στους Κορινθίους γιατί κάποιοι δεν δέχονται το Ευαγγέλιο, δεν τους αποκαλύπτεται ο Λόγος του Θεού, ενώ αντιθέτως κάποιοι δεχόμενοι το Ευαγγέλιο τους αποκαλύπτεται ο Λόγος του Θεού. Γιατί αυτό δεν είναι θέμα εξυπνάδας συμμόρφωσης ή αντίληψης, αλλά είναι θέμα πιστής, που σημαίνει εμπιστοσύνης στον Θεό. Και έτσι λοιπόν ο Απόστολος Παύλος, γνωρίζοντας ότι αυτός σαν άνθρωπος δεν μπορεί να κάνει τίποτα, γιατί έτσι τον έχει και μας έχει βεβαιώσει και μας βεβαιώνει ο Χριστός, αν εφεμού δεν δίναστε να κάμετε ουδέν, και γνωρίζοντας ότι τους σωζωμένους ο Χριστός τους προσθέτει κάθε μέρα στην Εκκλησία, που η Εκκλησία είναι το σώμα του Χριστού, κεφαλή
της οποίας είναι ο ίδιος ο Χριστός και όλοι εμείς είμαστε μέλη αλλήλων, ομολογεί και λέει ότι εμείς γι' αυτό το λόγο, επειδή γνωρίζουμε ότι κεφαλή, αρχηγός, βασιλιάς της Εκκλησίας είναι ο Χριστός και θέλουμε αρχηγός, βασιλιάς, ηγέτης της Εκκλησίας να είναι ο Χριστός, γι' αυτό και εμείς δεν κηρύττουμε τον εαυτό μας. Δεν λέμε εγώ είμαι ποιμένας, εγώ είμαι Απόστολος, εγώ είμαι, δική μου είναι η Εκκλησία. Αλλά λέει ο Απόστολος Παύλος, κηρύττουμε Ιησούν Χριστόν ως Κύριον μέσα στην Εκκλησία. Τον εαυτό μας δε τον αποκαλύπτουμε και τον κηρύττουμε ότι είμαστε δούλοι. Δούλοι του Ιησού Χριστού για λογαριασμό των αδελφών μας και δούλοι των αδελφών μας για λογαριασμό του Ιησού Χριστού. Δούλοι και όχι Κύριοι. Γιατί? Γιατί ο Θεός που εν αρχή ότε επίησε την γη, είπε πριν ποιήσει τη γη γεννηθεί το φως και εγένετο, αυτός ο Θεός που είπε να λάμψει φως μέσα στο σκοτάδι και από το σκοτάδι, είναι αυτός ο ίδιος που τώρα δεν λέει λόγο, αλλά ο ίδιος ήρθε να λάμψει φως μέσα στις καρδιές μας, ώστε να φωτιστούμε από τη γνώση της δόξας του Θεού, πώς? Δια του Ιησού Χριστού του Κυρίου ημών. Αυτός λοιπόν που είπε γεννηθεί το φως και εγένετο, αυτός ο ίδιος ήλθε στη ζωή μας και άναψε φως, ώστε να φωτιστεί ο εαυτός μας, η ζωή μας, από τη γνώση της δόξας του Θεού δια του Ιησού Χριστού. Αυτός λοιπόν ήλθε μέσα μας και άναψε φως δια του Ιησού Χριστού, καθώς αυτός ο οποίος εγεννήθη από το Λόγο του Θεού και από το Πνεύμα το Άγιο και είναι ο μόνος που θα εισέλθει στη Βασιλεία των Ουρανών, είναι αυτός στον οποίον ήλθε ο Χριστός και κατοίκησε μέσα του. Καθώς έδωκε και την ευκαιρία και στον κάθε έναν από εμάς να κατοικήσουμε μέσα στο Χριστό. Και είναι αυτός που μας βάφτισε με Πνεύμα Άγιο, ώστε αυτό το σκήνομα, και τι ωραία που το λέει ο Λόγος του Θεού, σκήνομα, δηλαδή σκηνή, δηλαδή όχι μόνιμη κατοικία, προσωρινή, λιώμενο, φθυρώμενο. Μέσα σε αυτό λοιπόν το σκήνομα ήρθε να κατοικήσει το υπερβάλλον μέγεθος της δόξης του Θεού, το απάβγασμα της δόξης του Θεού που είναι ο Ιησούς Χριστός, και να μας κάνει αυτό το σκήνομα ναό του Θεού, διότι το Πνεύμα το Άγιο κατοικεί μέσα μας. Και όλα αυτά ξεκινάνε από τη στιγμή που με την απλή φυσική πίστη εξητούμε αυτά που μας υπόσχεται ο Θεός μέσα από το Λόγο Του, μέσα από το Ευαγγέλιο Του. Δοκιμάζουμε, περπατάμε, εξητώντας τον Θεό μέσα από το Λόγο Του και όπως είναι και γραμμένο. Γι' αυτό και πρέπει κάθε ένας που πλησιάζει και προσεύχεται στο Θεό να ξέρει και να πιστεύει και να ξέρει και να πιστεύει ότι ο Θεός είναι αλλά και γίνεται μισθαποδότης σε ποιους? Σε αυτούς που τον εξητούν, εις τους εξητούντας Αυτόν. Μισθαποδότης, ανταποκρίνεται. Με το Θεό λοιπόν κάνεις ένα συμφωνητικό, ένα συμβόλαιο. Ο Θεός κάνει διαθήκη σε μας και μας έστειλε την Καινή Διαθήκη, όπως έστειλε την Παλαιά Διαθήκη στους Ισραηλίτες, σε μας το Ευαγγέλιο. Και περιμένει από μας να κάνουμε μια συνθήκη, μια συμφωνία. Γι' αυτό τι λέει ο Χριστός? Εάν κάποιος θέλει να έρθει ο πίσω μου, δεν θα έρθει όπως θέλει, πρέπει να παρνηθεί τον εαυτό του, να πάρει και όχι να απορρίψει το σταυρό του και να ακολουθεί εμένα και όχι να περπατάει όπως αυτός θέλει. Και περιμένει από μας να πούμε αμήν θέλουμε.
Κάνουμε συμφωνία, κάνουμε συνθήκη. Γι' αυτό και λέει ο Κύριος, έλθετε προς με πάντες σικοπιώντες και υπεφορτισμένοι και εγώ θα σας αναπαύσω. Εάν θέλετε να έρθετε λοιπόν σε μένα, εγώ θα σας αναπαύσω. Αλλά θα έρθετε αφού πρώτα απαρνηθείτε τον εαυτό σας, δεχθείτε, αποδεχτείτε το σταυρό σας και αποφασίσετε να ακολουθείτε εμένα. Και συνεχίζει, εάν δεν μάθετε από μένα που είμαι πράος και ταπεινός στην καρδία, αν μάθετε και εσείς να είσαστε πραείς και ταπεινείς στην καρδία, τότε εγώ σας υπόσχομαι να αναπαύσω την ψυχή σας. Αν η ψυχή μας λοιπόν δεν έχει αναπαυθεί, θα αναπαυθεί εάν εξητήσουμε από το Θεό πραότητα και ταπείνωση στην καρδιά. Είναι το μυστικό του χριστιανού. Τα μυστικά του χριστιανού είναι πίσω από τα εάν του Ευαγγελίου του Ιησού Χριστού. Πίσω από κάθε εάν υπάρχει ένα μεγάλο μυστικό που αν το αποδεχτείς θα απολαύσεις τις υποσχέσεις του Θεού. Έτσι λοιπόν ο Θεός δια της πίστεως και όχι δια των έργων μας, γιατί αν εμείς πράταμε έργα για να σωθούμε θα λέγαμε πολύ σπουδαίος είμαι, τα κατάφερα και σώθηκα και θα είχαμε καύχηση. Εάν όμως πούμε ότι εγώ δεν καταφέρνω τίποτα, άθλιος είμαι, ουτιδανός είμαι, τυποτένιος είμαι, άχρηστος είμαι, αλλά ο αγαπημένος της ψυχής μου, ο Πατέρας Θεός που με αγάπησε με αγάπηση αιώνια, έστειλε στη ζωή μου τον Ιησού Χριστόν και δια του Ιησού Χριστού με αναγέννησε ο Πατέρας, εις ελπίδα ζώσα. Μια κληρονομιά αμάραντο και αμίαντο. Και έτσι δια της πίστεως έρχεται ο Χριστός κατοικεί μέσα μας, δια της πίστεως κατοικεί μέσα μας ο παράκλητος το πνεύμα της αληθείας και λέει στη συνέχεια ο Απόστολος Παύλος, έχομεν δε αυτόν το θησαυρό, ποιον θησαυρό, πρώτον το φωτισμό του Ευαγγελίου δια της δόξης του Χριστού που είναι η εικόνα του Θεού. Έχουμε μέσα μας το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, καθώς λέει η Γραφή ότι ο Λόγος του Θεού πρέπει να κατοικεί πλουσίως εντός μας. Και το πλουσίως εξαρτάται από μας. Το να κατοικεί εξαρτάται από το Θεό. Μας στέλνει λοιπόν το φωτισμό του Ευαγγελίου. Μέσα από το φωτισμό του Ευαγγελίου μας στέλνει τον Ιησού Χριστόν. Δια του Ιησού Χριστού μας στέλνει το Πνεύμα το Άγιο. Και δια του Πνεύματος του Αγίου το σώμα μας είναι ο ναός του Τριαδικού Θεού. Φοβερό. Αλληλούια. Σε αυτό το φθαρτό σώμα που χαλάει η όραση, δεν ακούμε τα αυτιά καθώς περνάνε τα χρόνια, πονάει η μέση, ανεβαίνει το ζάχαρο, ανεβαίνει η χοληστερίνη, αλλά αυτό είναι το σκήνομα, το προσωρινό, το λιώμενο. Μέσα σε αυτό λοιπόν τα οστράκινα σκεύη κατοικεί ο θησαυρός αυτός, ο αιώνιος θησαυρός. Και αυτό γιατί το επιτρέπει έτσι ο Θεός? Για να είναι ό,τι γίνεται στη ζωή μας αποτέλεσμα της υπερβολικής δύναμης του Θεού και όχι της ασήμαντης ανθρώπινης δύναμης. Προσπαθεί δηλαδή ο Θεός να μην μας δώσει καμία ευκαιρία, καμία αιτία υπερηφάνειας. Για τους υπερηφάνους ο Θεός αντιτάσσεται. Είναι πνευματικός νόμος. Στους ταπεινούς ο Θεός δίνει πάντοτε χάρη. Και ο Θεός θέλει στη ζωή μας να κάνει χάρη. Θέλει στη ζωή μας ο Χριστός να είναι δυνατός. Θέλει η ζωή μας να είναι πλήρης Πνεύματος Αγίου και δυνάμεως. Γι' αυτό αφαιρεί κάθε τι από τη ζωή μας που μπορεί να το χρησιμοποιήσει η καρδιά μας που είναι απατηλή, υπερπάντα και σφόδρα διεφθαρμένη για να καυχηθεί. Δεν υπάρχει κάτι στη ζωή μας που μπορούμε
να καυχηθούμε, αδελφοί. Μας βεβαιώνει γι' αυτό ο Λόγος του Θεού. Κανένας άνθρωπος δεν είναι άξιος λόγου. Αλλά όλοι είμαστε άθλοι και αν ακόμη πράξουμε πάντα τα θελήματα του Θεού, μας βεβαιώνει ο Χριστός, να λέμε και τότε ακόμη ότι είμαστε αχρίοι δούλοι, γιατί χρεωστούσαμε να κάνουμε μην τυχόν και μπορέσουμε να απολαύσουμε ακόμη περισσότερο την υπερβολή της δόξης του Θεού. Γι' αυτό μέσα στον κόσμο αυτό, καθώς είμαστε ως τράκι να σκεύει και μέσα στα οποία κατοικεί η υπερβολή της δυνάμεως του Θεού, μέσα στον κόσμο αυτό ο Θεός έχει προβλέψει όχι μόνο να μην μας δώσει καμία αιτία υπερηφάνειας, αλλά να μας δίδει πολλές αιτίες μεγαλύτερης ταπείνωσης. Ώστε κατά πάντα θλιβόμενοι, κάτω από πίεση, όμως ποτέ και πάντοτε, όμως πάντοτε όχι στενοχωρούμενοι. Επιτρέπει κατά πάντα να θλιβόμεθα, αλλά ποτέ να μην φτάνουμε στο τέλος, να μην στενοχωρούμεθα, να μην καταθλιβόμεθα. Ο Θεός ποτέ δεν καταθλίβει, λέει η Γραφή. Η υπερβολή της δόξης είναι στο έργο του Θεού. Και γιατί πρέπει κατά πάντα να θλιβόμεθα? Γιατί η θλίψης εργάζεται υπομονή. Η υπομονή είναι αυτή που εργάζεται δοκιμή. Η δοκιμή είναι αυτή που εργάζεται ελπίδα. Και αυτή η ελπίδα που προέρχεται από τη θλίψη, την υπομονή και τη δοκιμή, αυτή η ελπίδα δεν κατεσχύνει τον άνθρωπο ποτέ. Γιατί είναι αποτέλεσμα της αγάπης του Θεού που είναι εγκεχημένη στις καρδιές μας δια Πνεύματος Αγίου. Μην περιμένετε στη ζωή τη χριστιανική να μην είστε κατά πάντα θλιβόμενοι, αλλά ποτέ όμως στενοχωρούμενοι. Κατά πάντα απορούμενοι, σε αδιέξοδο. Θα έρχομαι σε αδιέξοδο πολλές φορές. Δηλαδή και τώρα τι θα κάνω? Αντί να πεις και τώρα τι θα κάνω που δεν θα πάρεις ποτέ απάντηση, να λες και τώρα Κύριε εσύ τι θα κάνεις που θα παίρνεις πάντοτε απάντηση. Πάντοτε λοιπόν σε αδιέξοδα, αλλά ποτέ σε απελπισία. Αλληλούια. Γιατί είναι ανάγκη. Είναι τεθλιμμένη η οδός. Στον κόσμο θα έχετε θλίψεις, αλλά η θλίψης εργάζεται υπομονή και φτάνει στην ελπίδα που δεν κατεσχύνει η ελπίδα. Όποιος πιστεύει ότι ερχόμενος στην εκκλησία όλα θα του πάνε καλά, τον εαυτό του πλανά, αλλά και τους άλλους πλανά. Όποιος πιστεύει ότι ο Θεός θα είναι πάντοτε μαζί του, αυτός κανέναν δεν πλανά και θα απολαμβάνει πάντοτε την παρουσία του Θεού. Αλληλούια. Γι' αυτό και κατά πάντα διωκόμενοι. Ο χριστιανός διώκεται. Όποιος θέλει να ζήσει ευσεβώς θα διωχθεί. Δεν μπορεί τώρα να μιλάς για τον Χριστό και να σε χειροκροτάνε. Εάν σε χειροκροτάνε δεν μιλάς για τον Χριστό. Εάν μιλάς για τον Χριστό κανένας δεν σε χειροκροτήσει. Τα χειροκροτήματα είναι για τον κόσμο και για τα πράγματα του κόσμου. Ο μακαρισμός είναι για τα παιδιά του Θεού. Διωκόμενοι λοιπόν, αλλά ποτέ εγκαταλειπόμενοι. Ποτέ δεν θα σε εγκαταλείψει ο Χριστός. Θα είναι μαζί σου ο Χριστός πάντοτε. Εάν ο κόσμος και οι άνθρωποι του κόσμου σας μισούν, ο Χριστός λέει μη φοβήστε, με μίσησα πρώτον.
Και αν τον κόσμο ο Χριστός τον έσωσε, αυτούς που πίστεψαν, και εσάς ο Χριστός θα χρησιμοποιήσει για τη σωτηρία των ανθρώπων. Κατά πάντα καταβαλλόμενοι, θα σε ρίξουν και κάτω. Αλλά ποτέ σε απώλεια. Μπορεί δηλαδή να χάσεις τη μάχη με τους ανθρώπους, αλλά θα κερδίζεις πάντοτε τη μάχη με το Θεό. Ο διάβολος δεν θα μπορεί ποτέ να υπηρισχύσει σε σένα. Γιατί λέει ο Απόστολος Παύλος, ευλογημένος ο Θεός και Πατήρ του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, ο οποίος κάμνει μας πάντοτε να θριαμβεύομεν εν τέλει δια του Ιησού Χριστού, έστω και θλιβόμενοι, έστω και απορούμενοι, έστω και διακόμενοι, έστω και καταβαλλόμενοι, αλλά πάντοτε θριαμβευτές. Δόξα στο Θεό. Αλληλούια. Πάντοτε θριαμβευτές. Και συνεχίζει ο Απόστολος Παύλος από την προσωπική του πείρα. Ξέρετε, έχει περάσει τη ζωή του Παύλος. Ας μην τα σκεφτόμαστε. Και αυτός που πέρασε τόσο πολλά που δεν μπορούμε να τα σκεφτόμαστε, ομολογεί και λέει, σκόλοπα μου έδωσε ο Θεός τη ζωή μου. Άγγελος Σατάνα με ραπίζει. Και τρεις φορές πήγα στον Κύριο, Κύριε ελευθέρωσέ με. Ελευθέρωσέ με δεύτερη φορά. Ελευθέρωσέ με τρίτη φορά. Και ο Κύριος του λέει, μη μου ζητάς να σε ελευθερώσω, αρκεί είσαι η χάρις μου. Ωραία απάντηση. Ωραία απάντηση. Αδερφέ, αρκεί είσαι η χάρις μου, λέει ο Χριστός σε όλους μας. Έχει κάνει ο Χριστός χάρη στη ζωή μας. Ζούμε μέσα στη χάρη του Χριστού. Γι' αυτό το σκολοπάκο, συγχώρεσέ με Κύριε, που δεν ήταν σκολοπάκο, ήταν άγγελος Σατάν. Αλλά αυτός ο σκόλοπας ήταν για να διατηρήσει τον Παύλο στη χάρη του Θεού. Μέσα από αυτό το σκόλοπα διατηρείται ο Απόστολος Παύλος και διατηρήθηκε για τα λίγα αυτά χρόνια, τα 70 χρόνια που ζήσε στη γη. Και μάλιστα περίπου 20 χρόνια, 23 χρόνια έζησε με τον Χριστό. Και μάλιστα τα τελευταία 10 χρόνια, εγώ το λέω αυτό, δεν το βλέπω στη γραφή, έζησε με το σκόλοπα. Αλλά με αυτό το σκόλοπα για 10 χρόνια από τα 70 στη ζωή αυτή, αν είναι, αξίζει τον κόπο να υπομένεις αρκούμενος στη χάρη του Θεού για να απολαύσεις αιώνιον βάρος δόξης στον ουρανό. Πάντοτε λοιπόν την νέκρωση του Κυρίου Ιησού περιφέροντες εν το σώματι, όπως δηλαδή ήτανε πεθαμένος ο Χριστός για τον κόσμο, ο κόσμος δεν τον άγγιζε, την ίδια νέκρωση του Χριστού με τις θλίψεις, με τις ταλαιπωρίες, με τις διωγμούς, με τους αγώνες, την ίδια νέκρωση που έφερε ο Χριστός στα λίγα χρόνια που περπάτησε εδώ στη γη, ύβρις, διωγμούς, κυνηγητά και τέλος θάνατος δια σταυρού επικατάρατος, την ίδια νέκρωση, λέει ο Απόστολος Παύλος, φέρνουμε πάντοτε στο σώμα μας νεκροί για τον κόσμο, ζωντανοί για τον Χριστό, ώστε να φανερωθεί σε αυτό το σώμα που είναι νεκρό για τον κόσμο η ζωή του Χριστού που κατοικεί μέσα μας. Γι' αυτό και όλοι εμείς έχουμε πάρει μια απόφαση να παραδιδόμεθα πάντοτε εις τον θάνατο. Επήραμε την απόφαση του θανάτου για να μην ελπίζουμε πλέον, να μην έχουμε πεποίθηση στον εαυτό μας, γιατί αν δεν πάρεις την απόφαση του θανάτου θα έχεις πεποίθηση στον εαυτό σου. Πήραμε την απόφαση του θανάτου για να μην έχουμε επεποίθηση στον εαυτό μας που δεν μας ωφελεί,
που δεν μας χρειάζεται, που δεν θα μας βοηθήσει ποτέ, αλλά να έχουμε την ελπίδα μας και την πίστη μας στον Θεό, τον εγείροντα τους νεκρούς. Γι' αυτό και εμείς πάντοτε παραδιδόμεθα εις τον θάνατον, χάριν του Χριστού, για να φανερώνεται στη ζωή μας και η ζωή του Χριστού. Όσο πιο πολύ παραδίδομαι εις την έκρωση και στον θάνατο του Χριστού για τον κόσμο, τόσο πιο πολύ αποκαλύπτεται στη ζωή μου η δόξα, η δύναμη της ζωής του Χριστού, λέει ο Απόστολος Παύλος, ώστε ο μεν θάνατος να ενεργείται μέσα μας, σε μας που είμαστε δούλοι, όχι ηγέτες, όχι αρχηγοί της Εκκλησίας, δούλοι πάντων ημών, σε μας δηλαδή που αποφασίσαμε, αν και είμαστε ελεύθεροι, να δουλώσουμε τον εαυτό μας σε όλους, γιατί μόνο τότε μπορούμε να θεωρούμε και αλλήλους υπερέχοντας. Αν εγώ αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι είμαι ο αρχηγός, ότι είμαι ο μεγάλος, ότι είμαι ό,τι θέλετε να πείτε, πώς εγώ θα μπορώ να σε θεωρώ υπερέχοντα? Αν όμως εγώ θεωρώ, λέει ο Απόστολος Παύλος, ότι εγώ είμαι δούλος σου, τότε είναι φυσικό να σε θεωρώ υπερέχοντα. Μόνο ο δούλος θεωρεί υπερέχοντα αυτόν τον οποίον υπηρετεί. Ο Κύριος θεωρεί υπερέχοντα τον εαυτό του και κατώτερους όλους τους άλλους. Αλλά δεν είναι έτσι στην Εκκλησία του Χριστού. Δεν είναι αυτή η Εκκλησία του Χριστού. Γι' αυτό τι λέει η Γραφή? Και έτι επί τους δούλους μου όλους και επί τας δούλας μου όλας εγώ θα εκχαίω από του πνεύματός μου, ώστε όλοι σας να θεωρείτε αλλήλους υπερέχοντας, όλοι σας να είστε ενδεδειμένοι την ταπεινοφροσύνη, υποτασσόμενοι σ' αλλήλους, για να μπορεί ο Θεός να σας χρησιμοποιεί δια του πνεύματός του του Αγίου εις το να προφητεύετε. Ο άνθρωπος λοιπόν που βλέπει τον εαυτό του λίγο πιο πάνω, λίγο πιο ωραίο, λίγο πιο σπουδαίο, είναι αυτός τον οποίον ο Θεός τον βλέπει και του λέει: για κάνεις την άκρη, δεν μου κάνεις. Ο άνθρωπος όμως που ξέρει και κρύβεται και λέει: Χριστέ μου, για τίποτα δεν κάνω, μα άχριστος είμαι, και το λέει αληθεία, και το λέει αναληθεία, γιατί έχει επίγνωση ότι χωρίς τον Χριστό τίποτα κανείς και αυτός δεν μπορεί να κάνει. Αυτός ο άνθρωπος και θεωρεί αλλήλους τους άλλους υπερέχοντας και θεωρεί τον εαυτό του δούλο, αλλά και ο Χριστός τον βλέπει σαν αξιόπιστο υπηρέτη δικό του. Ο άνθρωπος που βλέπει λάθη στους άλλους δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί από τον Χριστό, γιατί αυτά τα λάθη που βλέπει στους άλλους αυτός τα κάνει και πολύ περισσότερο. Αδερφέ, μη βλέπεις τα λάθη στους άλλους. Να βλέπουμε τα λάθη στον εαυτό μας. Καθένας μπροστά στο Χριστό στέκεται και καθένας για το δικό του έργο θα δώσει λογαριασμό στο Θεό. Αντί να βλέπουμε γύρω-γύρω, περιεργαζόμενοι, να βλέπουμε μέσα μας, υποτασσόμενοι στο θέλημα του Θεού. Δεν είσαι άξιος λόγου και δεν είμαι για τίποτα. Αν έχουμε κάποια ικανότητα, είναι εκ του Θεού. Αν ο Θεός αφαιρέσει τη χάρη του, σκύβαλα θα γίνουμε άχρηστοι. Όσο όμως εξητούμε τη χάρη του Χριστού, ταπεινώνοντας τον εαυτό μας που είναι στη δική μας αρμοδιότητα και εξουσία,
τότε είναι αληθινός ο λόγος του Θεού στη ζωή μας, ο ταπεινώνων εαυτόν υψωθήσεται, ενώ εάν θεωρούμε ότι εμείς δεν κάνουμε και αυτός όλο λάθη κάνει. Πάλι λάθος έκανες. Τι να πω γι' αυτό, ναι. Ο υψώνων εαυτόν θα ταπεινωθεί από το Θεό. Επιοικείς με όλους τους άλλους. Αυστηρότητα μεγάλη να δείχνουμε, αλλά μόνο για τον εαυτό μας. Για να ευαρεστείται ο Θεός. Ώστε ο μεν θάνατος να ενεργείται μέσα από μας με ταλαιπωρίες, με θλίψεις, με διωγμούς, με ύβρις, με εξουθένωση, να ενεργείται με μας, αλλά η ζωή να ενεργείται στους γύρω μας. Όσο πιο πολύ ταλαιπωρείσαι, τόσο πιο πολύ θα ευλογεί ο Θεός τους άλλους μέσα από σένα. Τη μεγαλύτερη ταλαιπωρία την έζησε ο Χριστός. Και μέσα από τη μεγαλύτερη ταλαιπωρία που γνώρισε άνθρωπος επικατάρατος επάνω στο σταυρό, που ο πατέρας απέσυρε το βλέμμα του, τη μεγαλύτερη ταλαιπωρία την έζησε ο άνθρωπος Χριστός Ιησούς, ώστε δι' αυτού να απολαμβάνουμε τη μεγαλύτερη ευλογία, τη ζωή την αιώνιο όλοι εμείς. Ταπεινώθητε λοιπόν μπροστά στην κρατεά χείρα του Χριστού, του Θεού, και θα σας υψώσει ο Θεός εν καιρό. Η ταπείνωσης προπορεύεται της δόξης. Και αν θλίβεσαι και αν ταλαιπωρείσαι και αν υποφέρεις, ο Θεός το κάνει επειδή σε αγαπάει, για να μπορείς αληθινά να ταπεινώνεσαι, ώστε να βρει την ευκαιρία ο Θεός να σε ευλογήσει και να σε υψώσει. Αμήν.